Hello, είμαι η Άλλη Σέιντι και σας καλωσορίζω στο Seidi's Mindcast. Εδώ θα ακούσετε παραφυσικές ιστορίες, glitch στο Matrix, θεωρίες συνωμοσίας, από άνιμε, καρτούν μέχρι και Disney, ανατριχιαστικά συμβάντα και πολλά μυστήρια που θα σας καθυλώσουν. Είστε έτοιμοι? Πάμε να ξεκινήσουμε. Και ναι, λοιπόν, αποφάσισα να σας κακομάθω και δεύτερο επεισόδιο back to back, για μένα back to back, εσείς θα το ακούσετε λογικά μετά από μία εβδομάδα. Αυτό είναι το δεύτερο μέρος από τις αληθινές τρομακτικές ιστορίες που είχα κάνει σαν πρώτο επεισόδιο. Σήμερα έχω 3 καινούργιες ιστορίες που μου άρεσαν πολύ, γιατί έχουν αυτό το ρεαλιστικό στοιχείο. Είναι από ανθρώπους που τις έζησαν οι ίδιοι. Δεν είναι κάτι υπερβολικό ή βγαλμένο από ταινία, αλλά έχουν αυτό το κάτι που σε κάνει να σκέφτεσαι κι αν όντως συνέβη. Οπότε φτιάξτε ένα καφέ ή κάτι ζεστό, καθίστε αναπαυτικά και πάμε να ακούσουμε 3 αληθινές ιστορίες. Ένα στοιχειωμένο σπίτι στο Λονδίνο, μία εκκλησία με φαντάσματα και ένα νοσοκομείο που από ό,τι φαίνεται οι βάρδιες δεν ήταν ποτέ πραγματικά μοναχικές. Πάμε με την πρώτη ιστορία. Στοιχειωμένο σπίτι στο Λονδίνο. Μια μεγάλη ιστορία, αλλά ελπίζω ενδιαφέρουσα. Μοιράζομαι αυτή την αληθινή ιστορία με φίλους εδώ και χρόνια. Πάντα μου έλεγαν ότι είναι ενδιαφέρουσα, σκέφτηκα να τη μοιραστώ εδώ. Όπου εδώ εννοούμε Reddit. Λοιπόν, δεν ήμουν ποτέ από αυτούς που πιστεύουν σε φαντάσματα. Δεν είμαι θρησκευόμενος, αλλά έχω δει κάποια περίεργα πράγματα στα 26 μου χρόνια. Χωρίς όμως τίποτα να με πείσει 100% ότι το φυσικό είναι και αληθινό. Ωστόσο, έχω μία εμπειρία που πάντα τραβάει το ενδιαφέρον και ειλικρινά με έχει κάνει να αμφισβητήσω τη στάση μου απέναντι στο ανεξήγητο από τότε. Πριν από περίπου 6 χρόνια ήμουν 20 χρονών φοιτητής και ζούσα στο Λονδίνο. Το τελευταίο μου συμβόλαιο διαμερίσματος είχε λήξει και χρειαζόμουν ένα μέρος να ζήσω το συντομότερο δυνατό. Είχα πολύ λίγα χρήματα και νιώθα ένοχος που χρειαζόμουν τους γονείς μου ως εγγυητές. Οπότε, όπως θα έκανε οποιοδήποτε άφραγκος Λονδρέζος, έψαξα στο Google το φθηνότερο δυνατό μέρος, κάπου που θα μπορούσα να μετακομίσω εκείνη ή την επόμενη μέρα. Ήμουν τυχερός, ή μάλλον άτυχος, που βρήκα ένα διαθέσιμο μέρος για να μετακομίσω την ίδια μέρα. Υπέγραψα συμβόλαιο, είχα ένα μέρος να μείνω. Μετακόμισα σε αυτή τη μονοκατοικία με όλα μου τα πράγματα την επόμενη μέρα. Ήταν ένα βρώμικο σπίτι, αλλά οι ένοικοι του διαμερίσματος ήταν όλοι 20 με 30 ετών, 4 άτομα και πολύ φιλικοί. Η περιοχή ήταν ήσυχη και ένιωθα αρκετά άνετα. Αυτό το σπίτι ήταν πάντα υγρό και κρύο. Ήταν φθινόπωρο, οπότε δεν αποτελούσε έκπληξη, αλλά υπήρχε πάντα μια δυσάρεστη ατμόσφαιρα. Ο κήπος ήταν κατάφυτος και ανατριχιαστικός. Τα παράθυρα ήταν γρατζουνισμένα, αραγισμένα και πολύ βρώμικα. Το φως των διαδρόμων δεν λειτουργούσε, οπότε το σαλόνι και οι διάδρομοι που συνέδεαν τα δωμάτια ήταν πίσω σκοτεινά τη νύχτα. Το μπάνιο ήταν απλώς κάτι άλλο. Την πρώτη νύχτα, αφού μίλησα με έναν από τους νέους μου συγκατοίκους, μου είπε ότι όλοι είχαν βιώσει περίεργους θορύβους, ειδικά ξύσιμο στο μαυρισμένο παράθυρο του μπάνιου. Το απόρριψα με γέλιο, πιστεύοντας πως ίσως κάποιο δέντρο ακουμπούσε το τζάμι όταν φυσούσε. Μετά από μερικές εβδομάδες άρχισα να παρατηρώ περίεργα φαινόμενα στο σπίτι. Το παράθυρο του δωματίου μου έβλεπε προς την είσοδο και μου άρεσε να κρατάω τις κουρτίνες μου κλειστές. Μόνο και μόνο επειδή το δωμάτιο ήταν δυτικού προσανατολισμού και δεν μου άρεσε το φως του ήλιου που έπεφτε και με τύφλωνε κάθε μέρα. Έτσι έκλεινα τις κουρτίνες το πρωί, πήγαινα για μάθημα, γύριζα στο σπίτι και έβρισκα ανοιχτές περισσότερο από τη μέση. Αυτό συνέβαινε κάθε μέρα. Μπορούσα να γυρίσω σπίτι από το μάθημα, να τις κλείσω ξανά, να βγω στη δουλειά ή να δω φίλους και να επιστρέψω και να τις βρω πάλι ανοιχτές. Όμως όταν ήμουν στο δωμάτιο για ώρες δεν κουνιόντουσαν ποτέ. Παράθυρα και πόρτα ήταν πάντα κλειδωμένα και ήμουν ο μόνος με κλειδί, ή τουλάχιστον έτσι πίστευα. Πάνω από το δωμάτιό μου υπήρχε μια σοφίτα. Κανείς δεν έμενε εκεί, ήταν μια κλειδωμένη αποθήκη, υπέθετα. Όμως τη νύχτα άκουγα βήματα, σαν 2 άτομα να περπατούσαν τριγύρω. Μερικές φορές έμοιαζε σαν παιδιά να τρέχουν και ακουγόντουσαν και ψίθυροι. Σκέφτηκα ότι ίσως κάποιος συγκάτοικος είχε πρόσβαση στο δωμάτιο και το χρησιμοποιούσε τη νύχτα για άγνωστο λόγο, αλλά κανείς δεν είχε. Το δωμάτιο ήταν πάντα κλειδωμένο. Πολλές φορές ανέβαινα τις σκάλες και στεκόμουν μπροστά στην πόρτα προσπαθώντας να ακούσω. Τίποτα όμως. Όταν επέστρεφα στο δωμάτιό μου, τα βήματα άρχισαν ξανά. Ένας από τους συγκατοίκους μου ήταν πολύ θρησκευόμενος. Τον άκουγα να προσεύχεται 5 φορές την ημέρα. Ήταν πάντα ευγενικός και ανοιχτός να μιλάει για την πίστη του
και να με ακούσει να αγχώνομαι για την άθλια κατάσταση του σπιτιού. Ο ίδιος δεν είχε ακούσει ούτε είχε παρατηρήσει τίποτα παράξενο πέρα από την ανθυγιεινή κατάσταση του χώρου. Κάποια στιγμή αποφάσισε να επιστρέψει στην Αλγερία για μερικούς μήνες, αφήνοντας το δωμάτιό του κλειδωμένο. Νέος συγκάτοικος. Μετά από 6-7 εβδομάδες διαμονής, ένας από τους άλλους ενίκους μετακόμισε και υπήρχε διαθέσιμο δωμάτιο. Είπα σε ένα φίλο μου που ήταν τόσο απελπισμένος όσο κι εγώ εβδομάδες πριν, και μετακόμισε σε λίγες μέρες και τα πράγματα ήταν υπέροχα. Δουλεύαμε και πηγαίναμε στο ίδιο πανεπιστήμιο, οπότε ήταν ωραίο να περνάμε χρόνο μαζί. Του είπα για τις ιστορίες, αλλά λόγω θρησκευτικών του πεποιθήσεων δεν πίστευε στα φαντάσματα. Στην αρχή τις αγνοούσε, αλλά σύντομα άρχισε και εκείνος να παρατηρεί πράγματα. Τους ίδιους το ρίβοσο από πάνω, τα ξυσίματα στα παράθυρα, τις κουρτίνες μου να ανοίγουν μόνες τους. Ένιωθε πως κάποιος τον παρακολουθούσε συνεχώς. Παρατήρησε ότι το υπόστεγο στον κήπο είχε ένα σπασμένο πάνελ και μπορούσες να φανταστείς εύκολα κάποιον να στέκεται μέσα και να μας κοιτάζει όταν ήμασταν στην κουζίνα. Μια μέρα ο τακτικός έλεγχος παρασίτων άνοιξε το υπόστεγο και βρήκε μέσα μισή ντουζίνα νεκρούς αρουραίους και ένα σωρό από άδειες φωλιές μελισσών. Ανατριχιαστικό, αλλά όχι υπερφυσικό. Ένα βράδυ ο φίλος μου και εγώ τρώγαμε δείπνο μετά τη δουλειά στην κουζίνα. Εγώ καθόμουν στραμμένος προς αυτόν και την πόρτα του διαδρόμου, ενώ εκείνος ήταν στραμμένος προς εμένα και τη σειρώμενη γυάλινη πόρτα που έβλεπε στο κατάφυτο κήπο. Θυμάμαι να τον βλέπω να χλωμιάζει, να πετάγεται όρθιος και να μου λέει πολύ φοβισμένος με ύφος «Μπορείς να έρθεις στο δωμάτιό μου?» Γέλασα και τον ρώτησα γιατί. Μου είπε «Σοβαρά μπορείς, σε παρακαλώ, να έρθεις στο δωμάτιό μου? Δεν κάνω πλάκα». Και μετά έτρεξε στο δωμάτιό του. Τελείωσα το σάντουιτς μου χωρίς να σκεφτώ να δω τι το φόβησε τόσο. Όταν έφτασα στο δωμάτιό του, είχε κλειδώσει την πόρτα. Κάθισε στο κρεβάτι και άνοιξε το PlayStation του. Μετά από λίγα λεπτά ηρέμησε και μου είπε ότι είδε κάτι στον κήπο. Μια γυναίκα με λευκό φόρεμα περπατούσε στον κήπο, μόλις μισό μέτρο από το τζάμι, και μετά εξαφανίστηκε. Έλεγε συνέχεια: «Πρέπει να φύγουμε. Οι θόρυβοι είναι ένα πράγμα, αλλά όταν βλέπεις κάτι, όλα αλλάζουν». Ένας άλλος συγκάτοικος μας είπε ότι νόμιζε πως είχε δει στο δωμάτιό μου να κοιτάζω προς το δρόμο μέσα από ένα κενό στις κουρτίνες. Είπε ότι είδε ένα ανθρώπινο κεφάλι, αλλά δεν ήμουν εκεί εκείνο το βράδυ, ούτε σε καμιά άλλη από αυτές τις φορές που αναφέρθηκαν. Και σίγουρα δεν συνήθιζα να κοιτάζω ανθρώπους μέσα από το παράθυρό μου. Τα πράγματα χειροτέρεψαν. 2 νύχτες μετά το περιστατικό στην κουζίνα, ξύπνησα γύρω στις 3 ή 4 το πρωί. Ο φίλος μου χτυπούσε την πόρτα μου μέσα στο σκοτάδι του διαδρόμου. Την άνοιξα και μπήκε μέσα τρέμοντας από φόβο, λέγοντας ότι το κρεβάτι του δονούνταν και κινούνταν και δεν μπορούσε να μείνει άλλο εκεί. Την επόμενη μέρα μίλησε με ένα φίλο, βρήκε ένα μέρος να μείνει και έφυγε. Μέσα σε λίγες μέρες έφυγε και άλλος συγκάτοικος, λίγο αναστατωμένος αλλά κυρίως ενοχλημένος με την κακή κατάσταση του σπιτιού. Σε αυτό το σημείο εμείς, οι τελευταίοι εναπομείναντες ένοικοι, ψάχναμε όλο για εναλλακτικές λύσεις διαβίωσης. Θυμάστε το θρησκευόμενο τύπο που επέστρεψε στην Αλγερία? Έλειπε μήνες και δεν είχε επιστρέψει. Ο ιδιοκτήτης μας επισκέφτηκε μια μέρα και καθώς είχε εφεδρικό κλειδί, αποφάσισε να ελέγξει το δωμάτιο για να βεβαιωθεί ότι όλα ήταν εντάξει. Το άνοιξε και μπήκε μέσα. Το δωμάτιο του ήταν καταπληκτικό. Ζεστό, άνετο, χωρίς υγρασία ή κρύο. Ειλικρινά έμοιαζε σαν να ανήκε σε άλλο σπίτι. Η τελευταία μου νύχτα εκεί. Αποφάσισα να μετακομίσω με τη σύντροφό μου, η οποία απέφευγε αυτό το σπίτι όλο το διάστημα που έμενε εκεί. Ίσως το επισκέφτηκε 1 ή 2 φορές. Το μισούσε, ένιωθε πάντα άβολα. Το τελευταίο μου βράδυ άκουσα ξανά περίεργους θορύβους, αυτή τη φορά στο διάδρομο. Συνειδητοποίησα ότι ήμουν μόνος στο σπίτι, καθώς ο μόνος άλλος συγκάτοικος ήταν σε διακοπές. Ήταν όπως πάντα, πολύ σκοτεινά. Όταν άνοιξα την πόρτα, κανείς εκεί. Μπήκα στο σαλόνι και το παράθυρο στο πίσω μέρος που έβλεπε προς το πλάι του σπιτιού έκανε ήχους γρατζουνίσματος. Έπρεπε να χρησιμοποιήσω το μπάνιο και πήρα μαζί μου ένα φακό. Μπήκα μέσα, έκανα τη δουλειά μου και καθώς έβαζα το φερμουάρ του σόρτς μου, ο φακός μου έλαμψε για λίγο πάνω από το παράθυρο. Για κάποιο λόγο κοίταξα σαν να περίμενα να δω κάτι. Δεν είδα τίποτα. Βγήκα από το δωμάτιο και δεν ξέρω γιατί αποφάσισα να κοιτάξω ξανά αυτό το παράθυρο χωρίς το φως του φακού. Είδα τη μορφή ενός μεγαλόσωμου άνδρα. Επέστρεψα στο δωμάτιό μου και κλείδωσα την πόρτα. Όλη τη νύχτα άκουγα βήματα να χτυπούν πάνω στη σοφίτα. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ, έβαλα όλα μου τα πράγματα σε μια στίβα στη μέση του δωματίου, κάθισα στο κρεβάτι και περίμενα την ανατολή του ηλίου. Το πρωί πήρα ταξί και έφυγα από εκεί.
δεν θα δεχόμουν ούτε με εκατομμύρια να ξαναπατήσω εκεί. Λοιπόν, αυτή την ιστορία την ηχογραφώ 2 η ώρα το μεσημέρι, έχω ανατριχιάσει. Δεν ξέρω ποια είναι η γνώμη σας γι' αυτό, αλλά δεν ξέρω, επειδή δεν έχει υπερβολικά πράγματα μέσα, με κάνει να νιώθω ακόμα χειρότερα, ότι δεν είναι ψεύτικη και ότι όντως μπορεί να έχουν συμβεί αυτά. Έχω ανατριχιάσει 50 φορές. Καλά πάει αυτό. Πάμε στην επόμενη. Η εκκλησία μου είναι σίγουρα στοιχειωμένη. Μερικές ιστορίες για φαντάσματα. Η εκκλησία μου χτίστηκε το 1875, οπότε θα γίνει 150 ετών του χρόνου. Είναι μια μεγάλη εκκλησία και έχει 3 επίπεδα, αλλά η περισσότερη παραφυσική δραστηριότητα συμβαίνει στον τελευταίο όροφο, όπου βρίσκεται το ιερό και τα γραφεία. Ακριβώς έξω από το ιερό υπάρχει μια αίθουσα συσκέψεων γευμάτων, την ονομάζουμε αίθουσα GPR. Τα μέλη της χοροδίας περιμένουν εκεί πριν από τη λειτουργία και όλες οι επιτροπές συναντιούνται επίσης εκεί. Πολλή δραστηριότητα συμβαίνει μέσα σε αυτή την αίθουσα. Κανένα από τα φαντάσματα δεν φαίνεται να συμπαθεί ιδιαίτερα τα πλήθη. Η μητέρα μου καθαρίζει την εκκλησία και τη βοηθάω συχνά, οπότε βρίσκομαι εκεί με πολύ λίγους άλλους ζωντανούς ανθρώπους. Όλη αυτή η δραστηριότητα, καθώς και άλλες ιστορίες που θα μοιραστώ αργότερα, έχει συμβεί τα τελευταία 3 χρόνια που πηγαίνω σε αυτή την εκκλησία. Ιστορία νούμερο 1. Στο δωμάτιο GPR υπάρχει ένα ανδρικό φάντασμα που ψιθυρίζει στο αυτί σου, τόσο κοντά που νομίζεις ότι κάποιος σου μιλάει κυριολεκτικά μέσα σε αυτό. Δεν υπάρχει καμιά προειδοποίηση, οπότε σε τρομάζει κάθε φορά. Ο τόνος του είναι μπερδεμένος, σαν να κάνει μια ερώτηση. Αν δεν του απαντήσεις, θα επαναλάβει την ερώτηση 1 λεπτό αργότερα. Το πρόβλημα είναι ότι οι λέξεις του είναι πνιχτές, σχεδόν ακατάληπτες. Έτσι πρέπει να του πεις «Συγγνώμη κύριε, δεν μπορώ να σας καταλάβω» και τότε είτε θα επαναλάβει την ερώτηση είτε θα φύγει. Μιλάει μόνο όταν είσαι εντελώς μόνο στο δωμάτιο GPR. Μόνο 1 φορά μου μίλησε ενώ υπήρχε και άλλο άτομο εκεί. Τουλάχιστον εγώ, η μητέρα μου και η αδερφή μου έχουμε βιώσει τον ψιθυριστή άντρα. Τον έχω ακούσει περίπου 4 φορές μέχρι τώρα. Ιστορία νούμερο 2. Οι ομιλητικές κυρίες. Στο ιερό υπάρχουν 2 εντυπωσιακές πράσινες ξύλινες καρέκλες, ακριβώς πίσω από την Αγία Τράπεζα. Όταν η περιοχή της Αγίας Τράπεζας ανακαινίστηκε, οι καρέκλες μεταφέρθηκαν σε άλλη πλευρά του ιερού. Μερικές φορές άκουγα γυναικείες φωνές, γέλια και συζητήσεις να προέρχονται από εκεί που βρίσκονται οι καρέκλες. Ήταν σαν να άκουγες 2 γυναίκες να μιλούν μεταξύ τους με φυσικές παύσεις μεταξύ των προτάσεων. Δυστυχώς τα λόγια τους ήταν πνιχτά και δεν μπορούσα να τα ξεχωρίσω. Οι καρέκλες πουλήθηκαν πρόσφατα, οπότε δεν έχω ακούσει ξανά τις φωνές του. Είμαι η μόνη που τους έχει βιώσει. Ιστορία νούμερο 3. Το κοριτσάκι. Υπάρχει ένα κοριτσάκι πιθανότατα όχι πάνω από 8 ετών. Είναι το μόνο φάντασμα που μπορείς να δεις καθαρά. Φοράει ένα λευκό φόρεμα που σύμφωνα με όσα βρήκα στο διαδίκτυο χρονολογείται από τα τέλη του 1800 με αρχές του 1900. Έχει μπούκλες και μοιάζει απολύτως φυσική, εκτός από το ότι είναι γκρίζα σαν να βγήκε από ασπρόμαυρη ταινία. Συχνά παίζει και γελάει στο πίσω μέρος του ιερού. Ένα βράδυ το περασμένο φθινόπωρο καθόμουν στην αίθουσα GPR και έκανα πρόβα για τη χοροδία. Κοίταξα προς την πόρτα του διαδρόμου επειδή νόμιζα ότι είδα κάτι και πράγματι είδα. Το κοριτσάκι κρατούσε τις άκρες του φορέματός της για να μην σκοντάψει και στριφογύριζε χαρούμενα, βλέποντας το φόρεμά της να ανεβαίνει στον αέρα. Είχε ένα αχνό γλυκό χαμόγελο. Κάθισε εκεί μαγεμένη από την αγνή χαρά που εξέπεμπε, καθώς η πιανίστρια έπαιζε το τραγούδι. Το φάντασμα του κοριτσιού με είδε να την κοιτάζω και τόσο γρήγορα όσο εμφανίστηκε, εξαφανίστηκε με το ανοιγόκλεισμα του ματιού. Η μητέρα μου και η αδερφή μου την έχουν ακούσει να γελάει, ενώ η μητέρα μου την είδε, νομίζουμε, σαν μια σκιά, ένα φευγαλαίο πέρασμα του φορέματός της, καθώς έτρεχε στο πίσω μέρος του ιερού. Έχω μερικές ακόμα ιστορίες να πω, αλλά θα τις κρατήσω για αργότερα. Εσείς τι λέτε? Τι να λέμε, εντάξει, ο άνθρωπος το αντιμετωπίζει σαν κάτι τελείως φυσιολογικό. Παρ' όλα αυτά, αυτή η ιστορία δεν μπορώ να πω ότι με τρόμαξε τόσο πολύ. Ειδικά στο κλείσιμο με το κοριτσάκι ήταν κάπως
και ευχάριστο να πω. Δηλαδή, άμα είναι να έχεις φάντασμα, τουλάχιστον να έχεις αυτό που ήταν καλό. Να μην έχεις τα άλλα τα προηγούμενα που είχε ο άλλος στο σπίτι και του γρατζουνούσαν τα παράθυρα και του κάνανε και μετακόμιση. Και η τρίτη και τελευταία ιστορία. Εργάστηκα σε ένα στοιχειωμένο νοσοκομείο. Ας ξεκινήσουμε με κάποια στοιχεία. Εργάστηκα για 1,5 χρόνο στο νοσοκομείο ως βοηθός εξυπηρέτησης. Έχω κάνει ημερήσιες βάρδιες, 6 προμεσημβρίας με 2 μεταμεσημβρίας, απογευματινές 2 μεταμεσημβρίας με 9 μεταμεσημβρίας και νυχτερινές 9 μεταμεσημβρίας με 6 προμεσημβρίας. Κατά τη διάρκεια της ημέρας υπάρχουν περίπου 50 με 90 άτομα στο τμήμα εξυπηρέτησης. Στις απογευματινές βάρδιες γύρω στα 15 άτομα, εκ των οποίων τα 10 ασχολούνται με το μαγείρεμα από τις 5 μεταμεσημβρίας έως τις 8 μεταμεσημβρίας, ενώ τη νύχτα είμαστε μόλις 2 άτομα. Δεν είναι μυστικό ότι οι περισσότερες παράξενες εμπειρίες συμβαίνουν τις βραδινές και πρώτες πρωινές ώρες και Θεέ μου έχω δει πολλά κατά τη διάρκεια του 1,5 χρόνου που δούλευα εκεί. Υπάρχουν συγκεκριμένα 2 τμήματα που είναι γνωστό ότι είναι στοιχειωμένα. Το 12-3 και το 28-1. Και τα 2 είναι εξωτερικά ιατρεία που σημαίνει ότι καθαρίζονται είτε αργά το βράδυ είτε τη νύχτα. Εκεί συμβαίνουν τα περισσότερα. Τμήμα 12-3. Όταν ξεκίνησα έκανα εκπαίδευση στη βραδινή βάρδια με τον Μόρτεν. Ήταν η τρίτη μου βάρδια, οπότε χωριστήκαμε. Εκείνος ανέλαβε τα ενεργά 24 ώρα τμήματα, ενώ σε μένα ανατέθηκαν 3 ήσυχα εξωτερικά ιατρεία και ένα κλειστό τμήμα που είχε σταματήσει να λειτουργεί επειδή πολλοί ασθενείς αρρώστησαν και ξαφνικά και σοβαρά. Το περιβόητο 12-3. Πριν ανέβω μου είπε την άγραφη οδηγία που όλοι στο προσωπικό ξέρουμε για το 12-3. Ό,τι και αν συμβεί εκεί, ήχος, μυρωδιά, θέαμα ή μια φωνή που μοιάζει γνώριμη, κάνε πως δεν το αντιλήφθηκες. Μην απαντήσεις, μη σταθείς. Βγες ήρεμα από το τμήμα, προχώρα προς την αντίθετη κατεύθυνση από τη φωνή και μην κοιτάξεις πίσω. Ήταν τρομακτικό να ανεβαίνω μόνη. Καθώς καθάριζα το μισό τμήμα, άκουσα δυνατό χτύπημα από ένα δωμάτιο. Συνέχισα, θυμούμενη την οδηγία. Όταν τελείωσα 4 δωμάτια, άκουσα τη φωνή του Μόρτεν να με καλεί για βοήθεια στο 14-2. Χωρίς να απαντήσω, βγήκα ήσυχα, πήρα το ασανσέρ, κατέβηκα στο δεύτερο και του τηλεφώνησα. Όπως κάνουμε πάντα. Μου είπε, αν χρειαζόμουν βοήθεια θα σε είχα πάρει τηλέφωνο. Δεν απάντησες έτσι? Του εξήγησα τι έγινε. Καλά έκανες, είπε, για απόψε τελειώσαμε με το 12-3. Μέχρι σήμερα δεν ξέρω τι συμβαίνει εκεί. Ξέρω μόνο ότι δεν θα ξαναπάω, ούτε ως προσωπικό, ούτε ως ασθενής. Τμήμα 12-4. Εκείνο το βράδυ έκανα και το 12-4, ακριβώς απέναντι. Εκεί το προσωπικό ελέγχει το υλικό από τις κάμερες. Μόνος μου με έπιασε μια ανατριχύλα. Για να το σπάσω, τράβηξα με το κινητό την οθόνη. Σε εκείνη τη λήψη φαίνεται καθαρά κάποιος να περπατά στην αίθουσα αναμονής. Το έχω στο βίντεο, αλλά τα δευτερόλεπτα πριν και κατά τη στιγμή που περνούσε η φιγούρα θόλωσαν. Τμήμα 28-1. Άλλη βραδιά, στο 28-1, από τα πιο βαριά τμήματα, μετά τις 3 μετά μεσημβρίας, κλειδωμένο πάντα, θες και κάρτα κλειδί και κωδικό. Μπήκα χωρίς να ανάψω φώτα, κάνοντας τα εξωτερικά ιατρεία για να μην νομίζουν οι ασθενείς ότι λειτουργούν. Με ακουστικά καθάριζα. Το δωμάτιο 11. Δεν καθαρίζεται ποτέ στα αλήθεια. Η πόρτα κλειδώνει ξανά μόνη της. Ακούς μέσα χτυπήματα και πράγματα να πέφτουν. Και όταν ξαναμπαίνεις, βρίσκεις χαρτιά και αντικείμενα σκορπισμένα. Η αίσθηση ότι σε παρακολουθούν είναι μόνιμη. Βήματα στο διάδρομο, πόρτες να χτυπούν, παράθυρα που τρίζουν. Όλα μαζί σε κρατούν σε ένταση. Υπάρχει και μια πόρτα ανελκυστήρα που ανοίγει απευθείας στο 28-1, μόνο με κωδικό και κάρτα μετά τις 3 μετά μεσημβρίας. Ένα βράδυ ξεκινώντας νυχτερινή βάρδια, ανέβηκα για πρόγραμμα και μετά πήρα το ασανσέρ προς τα κάτω. Η πόρτα αντί να ανοίξει στο κεντρικό διάδρομο, άνοιξε προς το 28-1 και τότε άκουσα μια φωνή «Έλα μέσα». Η πόρτα του διαδρόμου δεν άνοιγε, πίεζα τίποτα. Μόνο όταν έκλεισε η πόρτα προς το 28-1 άνοιξε του διαδρόμου. Δεν ξέρω τι υπάρχει εκεί, αλλά ένα ξέρω. Δεν θα ήθελα να ξαναδουλέψω εκεί ούτε για όλα τα λεφτά του κόσμου. Και αυτή ήταν και η τρίτη ιστορία.
προφανώς και δεν θα ήθελες να δουλέψεις εκεί και ούτε για όλα τα λεφτά του κόσμου. Βασικά είχα φύγει από την πρώτη μέρα, από το πρώτο συμβάν, δεν ξέρω. Δεν το καλύτερα άστεγη, δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτά. Δεν ξέρω πώς σας φάνηκαν αυτές οι 3 ιστορίες. Νομίζω η πρώτη ήταν η αγαπημένη μου. Μου φάνηκε πολύ αληθινή και δυνατή, γιατί πιστεύω είναι και πολύ δύσκολο να το βιώνεις αυτό σε σπίτι, γιατί είναι και ο προσωπικός σου χώρος που νιώθεις λίγο πιο άνετα, είσαι λίγο πιο ευάλωτος. Δεν μπορείς και απλά να φύγεις από τη μία μέρα στην άλλη, όπως ας πούμε από τη δουλειά την τελευταία. Αυτά. Πείτε μου πώς σας φάνηκαν και αυτές οι ιστορίες και αν θέλετε να κάνουμε και άλλες παρόμοιες. Σας ετοιμάζω και ένα bonus επεισόδιο για το Halloween. Θα ενημερωθείτε σχετικά στο Instagram για να ξέρετε πότε θα βγει. Όλα τα link για Instagram, Discord, Twitch και τα πάντα θα τα βρείτε στο description box. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ που ακούσατε τις ιστορίες μου. Καλό βράδυ!